Λοιπόν, ασταξανθίνη με φαγητό ή χωρίς φαγητό, πώς απορροφάτε καλύτερα? Μη βιάζεσαι. Τι είναι καταρχάς η ασταξανθίνη, θετικέ? Πες μας τι είναι η ασταξανθίνη, να δούμε αν αξίζει να την πάρουμε ή όχι, και στη συνέχεια θα δούμε και πώς θα την πάρουμε, με φαγητό ή χωρίς φαγητό. Καλησπέρα και πάλι. Πριν από λίγα λεπτά, σας είπα κέφια έχω, ανέβασα μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα εκπομπή που φέρει τον τίτλο «Λάδι κρίλ για διατήρηση της μυϊκής μάζας όταν χάνουμε κιλά και αδυνατίζουμε». Ωραία, δείτε το. Και πάμε να προχωρήσουμε στην ασταξανθίνη. Τι είναι? Ισχυρό αντιοξυδοτικό που ανήκει στην οικογένεια των καροτενοειδών. Το πάω σωστά? Και χαρακτηρίζεται από την ικανότητά της να παρέχει προστασία στα κύτταρα από το οξυδοτικό στρες και τις βλάβες των ελεύθερων ριζών σε ολόκληρο το σώμα, συμπεριλαμβανομένου του δέρματος, ιδίως των ματιών, καθώς επίσης και των αρθρώσεων. Υπάρχει σε θαλασσινά όπως ο Σολομός, οι γαρίδες, οι αστακοί, καθώς και σε μερικά φύκια, και είναι γνωστή η ασταξανθίνη για την ισχυρή αντιφλεγμονώδη δράση της SOS για όσους θέλουν να χάσουν κιλά, την προστασία του δέρματος από τον ήλιο και τη συμβολή στην υγεία του καρδιαγγειακού συστήματος και της αντοχής των αθλητών. Άρα αφορά και εμάς. Εσείς κάντε like και κοινοποιήστε αυτό το βίντεο σε ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με την υγεία, το αδυνάτισμα, τον αθλητισμό, τα βάρη, το γυμναστήριο, γιατί όχι. Και πάμε να δούμε, να διαβάσουμε την έρευνα με φαγητό ή χωρίς φαγητό. Πώς συμφέρει καλύτερα, πώς απορροφάτε καλύτερα, τι πιστεύετε? Λοιπόν, διαβάζω την έρευνα, η οποία στα αγγλικά όπως πάντα, διαβάζω πώς λέγεται. Λέγεται Bioavailability of astaxanthin in Haematococcus algal extract, the effects of timing of diet and smoking habits. Οπότε πάμε να δούμε τι γράφει η μετάφραση. Τα καλύτερα συμπληρώματα λοιπόν καροτενοειδών συμπεριλαμβανομένης της ασταξανθίνης περιέχουν καροτενοειδή διαλυμένα σε λάδι. Πρώτο σως. Το σώμα μπορεί να απορροφήσει καλύτερα αυτά τα καροτενοειδή σε αυτή τη μορφή. Το γράφει Pure and Applied Chemistry από το 1994 η έρευνα. Επιπλέον γνωρίζουμε πως τα συμπληρώματα με βάση το λάδι, παράδειγμα η πολύ καλομελετημένη β-καροτίνη, απορροφώνται 3 έως 4 φορές καλύτερα όταν οι άνθρωποι τα λαμβάνουν με ένα γεύμα που περιέχει λίπος. Για να σας δώσω μερικά στοιχεία, εάν πάρετε, γράφει η έρευνα, δεν το λέω εγώ, γράφει η έρευνα, μία κάψουλα με λάδι στο οποίο είναι διαλυμένη, στην οποία είναι διαλυμένη η β-καροτίνη με άδειο στομάχι, το σώμα απορροφά περίπου το 15% της ουσίας, λένε οι έρευνες. Εάν πάρετε όμως αυτή την κάψουλα με ένα γεύμα, το ποσοστό αυτό αυξάνεται στο 47%, οπότε έχουμε σχεδόν τριπλασιασμό της απορρόφησης β-καροτίνης όταν υπάρχει γεύμα. Πάμε να συνεχίσουμε. Το σώμα απορροφά τα καροτενοειδή, γράφει η έρευνα, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που απορροφάει και την χολυστερόλη. Δηλαδή συσκευάζει ουσιαστικά ένα καροτενοειδές όπως η ασταξανθίνη στα έντερα, σε μικρά σφαιρίδια λίπους, τα οποία ονομάζονται μικύλια και νομίζω πως δεν έχουν σχέση με το mycelium όπως είναι τα μανιτάρια, ή ίσως και να έχουν, ποιος ξέρει. Το σώμα μεταφέρει λοιπόν μετά την απορρόφηση την ουσία στα κύτταρα μέσω σωματιδίων χολυστερόλης όπως η VLDL, η LDL και φυσικά και η HDL. Πάμε στη μελέτη τώρα που μας αφορά εμάς. Εσείς εγγραφή στο κανάλι, like και κοινοποίηση. Μελέτη. Είναι λογικό λοιπόν ότι το σώμα απορροφά επίσης κάψουλες που περιέχουν λάδι διαλυμένο σε ασταξανθίνη καλύτερα στη διάρκεια ενός γεύματος. Ωραία.
Για να είναι λοιπόν 100% σίγουροι γι' αυτό, ερευνητές της ιαπωνικής εταιρείας Yamaha, λέει η έρευνα, δεν το λέω εγώ, διεξήγαγαν ένα πείραμα στο οποίο έδωσαν σε μισή ντουζίνα υγιή άτομα κάψουλες που περιείχαν συνολικά 48 χιλιοστόγραμμα ασταξανθίνης με άδειο στομάχι. Συνήθως στα προϊόντα εμπορίου η ποσότητα ασταξανθίνης είναι πολύ, πολύ μικρή, νομίζω 5 μέχρι 10 χιλιοστόγραμμα. Έτσι. Εδώ είναι 48, ενώ άλλη μισή ντουζίνα άτομα έλαβαν την ίδια δόση με ένα κανονικό γεύμα παύλα πρωινό. Πάμε τώρα στην έρευνα, στα αποτελέσματα. Τι πιστεύετε ότι έγινε? Ποιοι απορρόφησαν καλύτερα την ουσία? Αποτελέσματα. Η ποσότητα ασταξανθίνης που βρήκαν οι Ιάπωνες στο αίμα των ατόμων που την εβδομάδα μετά το πρωινό έλαβαν το συμπλήρωμα, εντάξει, άρα μαζί ουσιαστικά με το γεύμα, ήταν πόσες φορές λέτε μεγαλύτερη? 2,4 φορές μεγαλύτερη στην ομάδα γεύματος ήταν η απορρόφηση της ασταξανθίνης. Γεγονός που οδήγησε φυσικά στους επιστήμονες στο συμπέρασμα, το άκρος ασφαλές συμπέρασμα, ότι ο καλύτερος τρόπος για να λαμβάνεις είτε β-καροτίνη είτε ασταξανθίνη είναι να συνοδεύεται από ένα αρκετά, θα λέγαμε, πλούσιο παύλα λιπαρό γεύμα, και φυσικά εννοείται καλό θα ήταν να είναι προσυσκευασμένη, έτσι, σε κάποια κάψουλα, ας το πούμε, η οποία επίσης να περιέχει κάποια σφαιρίδια λίπους, τα οποία επίσης θα βοηθήσουν περαιτέρω στην απορρόφηση της ασταξανθίνης από το σώμα μας. Οπότε αν τυχόν κάποιοι από εσάς έχετε σκοπό να πάρετε ασταξανθίνη και δεν θέλετε να πετάξετε στα σκουπίδια τα χρήματά σας και να πείτε π.χ. ότι εγώ πήρα ασταξανθίνη αλλά δεν μου κάνει κάτι, π.χ. λέω τώρα στο δέρμα, στα μάτια, θυμήσου εκείνη τη στιγμή την έρευνα αυτή από την Ιαπωνία, θυμήσου και τον θετικό. Τι σου είπα μόλις τώρα? Καλό είναι την ασταξανθίνη να την παίρνουμε με ένα λιπαρό γεύμα για καλύτερη αφομοίωση, παύλα απορρόφηση από τον οργανισμό μας. Αν σου άρεσε η εκπομπή, κάνε like, κάνε follow, κάνε φυσικά subscribe στο κανάλι. Ό,τι σου αρέσει, κάνε κοινοποίηση ελεύθερα την εκπομπή, και φυσικά επαναλαμβάνω, όσοι από εσάς είσαστε αυτό που αποκαλώ και εγώ health conscious, εντάξει, δηλαδή ασχολείστε αρκετά με την διατροφή και χάνετε καμιά φορά τα λόγια σας γιατί μιλάτε πολλές γλώσσες και γιατί διαβάζετε όλη μέρα και έχετε μπερδέψει τα ελληνικά με τα γερμανικά, με τα ιταλικά, με τα τουρκικά, με τα αγγλικά. Γελάνε στο live chat. Λοιπόν, καλησπέρα και στο live chat, παιδιά. Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας αρέσουν αυτές οι εκπομπές. Να είστε καλά. Λοιπόν, οπότε ασταξανθίνη με γεύμα. Και τα πράγματα γίνονται πολύ πιο απλά, έτσι, με αυτές τις έρευνες που σας διαβάζω, παύλα ανακοινώνω. Επαναλαμβάνω, κοινοποιούμε ελεύθερα σε φίλους που ασχολούνται με διατροφή, με αδυνάτισμα, με γυμναστήριο. Κάνουμε follow, εντάξει, εγγραφή στο κανάλι, και φυσικά σας περιμένω στις επόμενες εκπομπές του καναλιού που θα περιέχουν πολλές παρόμοιες έρευνες σαν και τη σημερινή. Εύχομαι η εκπομπή να σας φάνηκε χρήσιμη και φυσικά arrivederci, και τα λέμε σε επόμενες εκπομπές. Να είστε όλοι καλά. Σας εύχομαι καλή συνέχεια και ένα καλό Σαββατόβραδο, και ποιος ξέρει, μπορεί να ξανασκάσω μύτη σε λίγα λεπτά. Ξέρεις ποτέ με το θετικό? Δεν ξέρεις. Να είστε καλά.